Το πανηγύρι στα Σπάρτα. Για κοίτα πέρα και μακριά, τι πανηγύρι που πλέκουν τα χρυσά τα Σπάρτα στο λιβάδι. Στο πανηγύρι το πανεύωσμο, απ' τα Σπάρτα, με τη γλυκιά Ανατολή, γλυκοξυπνώντας να τρέξω, βούλομαι κι εγώ στο πανηγύρι. Θησαυριστής να κλείσω, μες στην αγκαλιά μου, σώρους το ξανθολούλουδα και τα δροσάνθια. Κι όλο το θησαυρό να τότε σπαταλέψω, στα πόδια της αγάπης μου και της κυράς μου. Όμως βαθιά είναι το ξανθό σπαρτολιβάδι, και όπως μιας πρόσχρης ζωής, 20 χρονών κόβει το λευκοστόλισμα, θανάτου λύπη, έτσι τον άκοπο γοργό μου κόβει δρόμο, ατελείωτος ανάμεσα ξεφυτρωμένος. Ο κακός δρόμος μες στα βάλτα και στα βούρλα. Τα αγκαθερά φυτά ξεσκίζουνε σαν νύχια και σαν τα ξόβεργα το χώμα παγιδεύει, του κάμπου του κακού στα βούρλα και στα βάλτα. Εκεί που στο φλογοβόλο το αψί του ήλιου, σαν αστραπή αργυρή χτυπάει τα μάτια η άδεια. Φωνές. Ιδανικές φωνές και αγαπημένες εκείνων που πεθάναν ή εκείνων που είναι για μας χαμένοι, σαν τους πεθαμένους. Κάποτε, μες στα όνειρα μας ομιλούνε, κάποτε, μες στη σκέψη, τες ακούει το μυαλό. Πίσω από το τελευταίο σύνορο. Όπου κι αν σκάψεις, είναι φως. Το φως κερδίζει από την αρχή τα χέρια μας. Ανοίγει διάπλατα όλα τα τοπία με τα όνειρα των πελαργών. Ανοίγει τις εξώπορτες των κήπων με τις μικρές ορχήστρες. Όλες οι ώρες, ανασκουμπωμένες, πλένουν τα τζάμια του ορίζοντα. Γυαλίζουνε τους μπρούτσους στα κρεβάτια της μεσημεριάτικης ανάπαυσης. Ανάμεσα στα δάχτυλά τους σκάνε παπαρούνες, σαν κόκκινες χαρτοσακούλες από καραμέλες, που τις φουσκώνει η ανάσα της χαράς. Γεμίζει όλο το στήθο μας, σαν το πανί ψαρόβαρκας. Δεν έχει διόλου χτες η σκιά των δέντρων, διόλου σιωπή κάτω από τα βλέφαρα της άνοιξης, μήτε καθόλου σκόνη μες στη μνήμη. Ταιριάζει αυτό το φως πάνω στα πρόσωπα, σαν το φύλλι στη θήκη των χιλιών. Ταιριάζει η αγάπη στην καρδιά μας. Πίσω από τις μάντρες των εργοστασιών ανεβαίνουν πασχαλιές και λευκές που τεινάζουν τα μαντήλια τους και χαιρετάνε τους καπνούς των καμινάδων. Και ο κόσμος χαιρετάει τον ίσκιο των καπνών μέσα στον ήλιο, με ένα χαμόγελο γεμάτο μέλλον και σημαίες. Χωρίς περίσκεψη, χωρίς λύπη, χωρίς εδώ. Μεγάλα και υψηλά τριγύρω μου έκτισαν τείχη και κάθομαι και απελπίζομαι τώρα εδώ. Άλλο δεν σκέπτομαι, το νου μου τρώγει αυτή η τύχη. Διότι πράγματα πολλά έξω να κάμω ήχον. Όταν έκτισαν τα τείχη, πώς να μην προσέξω. Αλλά δεν άκουσα ποτέ κρότων κτιστών ή ήχων. Ανεπαισθήτως με έκλεισαν από τον κόσμο έξω.